Όταν παραγγέλνεις μόνος σου φάρμακα για τη θεραπεία του αγαπημένου σου ζώου, είσαι σίγουρος τι διαλέγεις? Γνωρίζεις από πού ακριβώς προέρχονται αυτά τα φάρμακα, ποιος τα παράγει και πώς μεταφέρονται? Γνωρίζεις ακόμα τι θα συμβεί όταν τα παραγωγικά ζώα υποβληθούν σε άγνωστης προέλευσης φαρμακευτική αγωγή? Κάθε φάρμακο εισάγεται στον οργανισμό μας με δύο τρόπους, είτε άμεσα, είτε μέσω των παραγωγικών ζώων που έχουν υποστεί θεραπεία. Αν εμείς μπορούμε να παραγγείλουμε μόνοι μας φάρμακα, σκεφτείτε ότι το ίδιο μπορεί να συμβεί και στις μονάδες εκτροφής παραγωγικών ζώων. Και τότε τα παράνομα φάρμακα μπαίνουν στον οργανισμό μας από το πιάτο μας. Κάθε παράνομη αγωγή στα παραγωγικά ζώα μεταφέρεται στις τροφές που καταναλώνουμε. Και με τον τρόπο αυτό τα παράνομα φάρμακα μπαίνουν στον οργανισμό μας από τη διατροφή μας. Γι' αυτό κάθε φορά που διακινούνται παράνομα φάρμακα, η υγεία όχι μόνο των αγαπημένων μας ζώων, αλλά και όλων μας απειλείται. Η φαρμακευτική αγωγή δεν είναι παιχνίδι.